πόλης και προσωπικά την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τη Δήμητρα την Κορμά, για την τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι απόψε εδώ ανάμεσά σας. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι βρίσκομαι στην Ηλιούπολη, την πόλη που αγαπώ ιδιαίτερα, αφού εδώ γεννήθηκα και μεγάλωσα. Ο δεύτερος είναι το θέμα της απόψινής ομιλίας μου, ο ήρωας της Επανάστασης του 1921, ο Ηλίας Κορμάς. Έχω την τιμή να είμαι απευθείας απόγονός του 5ης γενιάς και αυτό μου δημιουργεί ιδιαίτερη συγκινησιακή φόρτιση. Ο Ηλίας Κορμάς ήταν ένας από τους πλέον ισχυρούς οπλαρχηγούς της ορεινής περιοχής Ιθόμης, Μεσσηνίας, η οποία την εποχή εκείνη ονομάζονταν Κοντογούνια. Γεννήθηκε στο μικρό ορεινό χωριό Κεφαλινού, Ιθόμης, γύρω στα 1780 και ήταν ο πρωτότοκος υιός μιας πολυμελούς οικογένειας. Η οικογένειά του είχε 10 παιδιά, 6 αγόρια και 4 κορίτσια. Γνωρίζουμε τα ονόματα των αρένων αδελφών του, που κατά σειρά ήταν ο Κωνσταντίνος, ο Παναγιώτης, ο Γεώργιος, ο Ευστάθιος και ο Νικόλαος. Ισχυρή προσωπικότητα ο ίδιος, μοιήθηκε από νωρίς στη φιλική εταιρεία και μάλιστα από τον ίδιο το Γρηγόριο Παπαφλέσσα, με τον οποίο τον συνέδεε προσωπική στενή φιλία. Έτσι, με την κήρυξη της Επανάστασης και αμέσως μετά την απελευθέρωση της Καλαμάτας, ο Ηλίας Κορμάς ήταν έτοιμος με το τμήμα το οποίο διεύθυνε, εκήρυξε και αυτός την Επανάσταση στην ορεινή Ιθόμη, κατάφερε να καταλύσει τις τουρκικές αρχές και έκανε τους Τούρκους να φύγουν από όλη την περιοχή και να κλειστούν αρχικά στο κάστρο της Ανδρούσης και εν συνεχεία στα κάστρα της Μεθόνης και της Κορώνης. Ποιος ήταν ο στρατός του Ηλία Κορμά? Ο ίδιος ήταν ανεγνωρισμένος οπλαρχηγός της περιοχής Ιθόμης και έτσι είχε τη δυνατότητα να στρατολογεί γύρω στα 100 με 150 άτομα κάθε φορά, ανάλογα με την περίσταση και την μάχη την οποία θα έδινα, από την περιοχή Ζερμπίσια, Κεφαλινού, Ρεματιά, Χρήσοβα, Καλογερέση. Αυτούς τους άντρες τους μισθοδοτούσε και τους τροφοδοτούσε ο ίδιος με δικά του χρήματα. Εδώ βλέπουμε ένα επίσημο έντυπο του ελληνικού κράτους που υπογράφει ο ίδιος ο Παπαφλέσσας. Είναι ένα γράμμα προς τον αδελφό του Νικήτα Δικαίο, τον οποίο παρακαλεί να διευκολύνει τον Ηλία Κορμά και το τμήμα του σε ό,τι χρειαζόταν από πλευράς τροφοδοσίας, τόσο για τους άντρες όσο και για τα ζώα που χρησιμοποιούσαν την εποχή εκείνη. Σε ποιες μάχες έλαβε μέρος ο Ηλίας Κορμάς? Επικεφαλής ενός ισχυρότατου τμήματος εκστρατευτικού σώματος από την περιοχή των Κοντογουνίων, έλαβε μέρος στις μάχες του Βαλτετσίου, στην πολιορκία της Τρυπόλεως, εκεί πήγε με τον ίδιο τον Παπαφλέσσα και έμεινε στην περιοχή μέχρι την πλήρη απελευθέρωση της πόλεως. Στο Άργος, στα Δερβενάκια κατά του Δράμαλη, και εκεί διακρίθηκε για την ιδιαίτερη τόλμη του. Στον Ισθμό της Κορίνθου, το 1825 έλαβε μέρος στην πολιορκία των Τούρκων που ήσαν κλεισμένοι στο κάστρο της Κορώνης, με 50 δικούς του άνδρες, όμως υπό τη γενική αρχηγία του Παναγιώτη Γιατράκου. Στη συνέχεια έλαβε διαταγή να μεταβεί στην παραλιακή περιοχή, παραλία Μεθόνης Κορώνης, με σκοπό να συγκροτήσει και να ανασυστήσει στην ουσία ένα παλαιό στρατόπεδο, το οποίο είχε αποδυναμωθεί από την προηγούμενη κυβέρνηση Κουντουριώτη Κολέτη και είναι κάτι το οποίο το κατόρθωσε. Και βέβαια το αποκορύφωμα της πολεμικής του δράσης ήταν η συμμετοχή του στη μάχη στο Μανιάκι στις 20 Μαΐου του 1825, όπου έπεσε ηρωικός μαχόμενος μαζί με τον Παπαφλέσσα, με τον αδελφό του Κωνσταντίνου Κορμά και πολλούς συμπολεμιστές και χωριανούς, ποτίζοντας με το αίμα τους το δέντρο της ελευθερίας της πατρίδος μας. Εκτός από τον Ηλία Κορμά και τον αδελφό του Κωνσταντίνο, σκοτώθηκαν επίσης οι συγχωριανοί του και τους αναφέρουμε ιδιαίτερα, Κατσιάρας Παναγιώτης, Κορμάς Νικόλαος, Πανούσης Παναγιώτης,
Σκρεπετός Κωνσταντίνος, Σκρεπετός Φωτεινός, Τσεκουράς Δημήτριος και άλλοι ηθομήτες από τα γύρω χωριά. Επέζησε όμως ο αδελφός του ο Γεώργιος, ο οποίος στη συνέχεια ανέλαβε και την ηγεσία της οικογένειας και ο οποίος συνέχισε τον αγώνα για την ελευθερία της πατρίδος. Τι βαθμό είχε ο χιλίαρχος Κορμάς και τι προαγωγές? Προήχθη διαδοχικά στο βαθμό του ταξιάρχου και του υποχιλιάρχου και τον Οκτώβριο του 1824 του δόθηκε ο βαθμός του χιλιάρχου. Όμως στις 7 Μαΐου του 1825 το εκτελεστικό σώμα τον προήγαγε και στο βαθμό του αντιστρατήγου. Σε 20 όμως μέρες, ίσως και λιγότερες, στις 20 Μαΐου του 25 έπεσε ηρωικά μαχόμενος, όπως είπαμε, στη μάχη του Μανιακίου μαζί με τον Παπαφλέσσα και τους υπολείπους συμπολεμιστές του. Είχε και πολιτική δράση. Παράλληλα με τη στρατιωτική του δράση, είχε δράσει και σαν πολιτικός. Το 1823, ως υποχιλίαρχος, εξελέγει πληρεξούσιος της περιοχής Ανδούσης και με την ιδιότητα αυτή έλαβε μέρος στη συνέλευση του Άστρους και της Επιδαύρου. Αυτές είναι οι δράσεις του χιλιάρχου, από όσο ξέρουμε από τα ιστορικά γεγονότα που έχουν περιέλθει στα χέρια μας. Τώρα θα πούμε λίγο για τις δράσεις των απογόνων του χιλιάρχου. Οι απόγονοι και συγχωριανοί του Ηλία Κορμά, αποτείοντας φόρο τιμής στη μνήμη του ήρωα, έφτιαξαν και τοποθέτησαν στην είσοδο του χωριού την πρωτομή του, την οποία φιλοτέχνησε ο γνωστός γλύπτης Βασίλης Φαλιρέας. Η επίσημη τελετή των αποκαλυπτηρίων, και εδώ βλέπετε την πρόσκληση της κοινότητας του χωριού Κεφαλινού για τα αποκαλυπτήρια, έγινε την 31η Αυγούστου του 1969, η μέρα που το χωριό πανηγυρίζει την εορτή της τιμίας ζώνης της Θεοτόκου, παρουσία των αρχών του τόπου, πλήθους κόσμου από τα γύρω χωριά, από την πρωτεύουσα του νομού την Καλαμάτα, αλλά και από την Αθήνα, αφού είχε εκδράμει σύσσωμος ο πολιτιστικός σύλλογος του χωριού από Αθήνα για το γεγονός αυτό. Για την πρωτομή αυτή, φρόντισαν για να γίνει, γιατί όπως ξέρετε κάτι δεν γίνεται και τόσο εύκολα. Πρώτον, η κοινότητα του χωριού, με πρόεδρο τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Κορμά, ο Μορφωτικός Σύλλογος του χωριού, με τον τότε πρόεδρό του Δημήτριο Μπαλαφούτη, αλλά και ιδιαίτερο ενδιαφέρον και φροντίδα για το θέμα αυτό είχε επιδείξει ο γνωστός συγγενής και συγχωριανός, ανώτερος αξιωματικός χωροφυλακής τότε, αείμνηστος Ιωάννης Κορμάς. Με πρωτοβουλία τώρα άλλου συγγενούς και συγχωριανού, του Φωτίου Κορμά, ο οποίος ήταν και αυτός αξιωματικός χωροφυλακής και απόφοιτος νομικής, και με διάφορες ενέργειες που έκανε, κατάφερε στο Δήμο Αθηναίων να δοθεί η ονομασία του ήρωα σε ένα μικρό δρόμο της Αθήνας, κάπου στην περιοχή των Αμπελοκήπων, κοντά στη στάση Πανόρμου του μετρό. Και μια τελευταία δράση των απογόνων, το 2021, το χωριό ανήκει σε ένα ευρύτερο δήμο, καποδιστριακό δήμο, το Δήμο Μεσίνης, υπάρχει περισσότερος κόσμος. Έτσι οι χωριανοί, οι καταγόμενοι από το χωριό αλλά και από τη γύρω περιοχή, έκαναν αίτημα στο Δήμο. Εδώ πρωτεργάτης θεωρείται ο Γεώργιος Κορμάς του Αναστασίου, και με την θετική εισήγηση του εντεταλμένου συμβούλου των πολιτιστικών του Δήμου, Γεωργίου Δαβίλα, ο Δήμος έλαβε ομόφωνα την απόφαση κάθε χρόνο, την πρώτη Κυριακή του Ιουνίου, να τιμάται η μνήμη του ήρωα και των υπολείπων αγωνιστών που έπεσαν το χωριό και τη γύρω περιοχή. Αξίζει εδώ να αναφερθεί ότι το όνομα του ήρωα Ηλία Κορμά αναφέρεται στο θεατρικό έργο του Σπύρου Μελά. Υπάρχει μια στιχομυθία μεταξύ του Παπαφλέσσα και του ήρωα. Ο Παπαφλέссας είχε καταλάβει, ήξερε ότι το σημείο που επέλεξε δεν ήταν το καλύτερο δυνατό και μάλλον σκοπίμως το επέλεξε. Ήθελε όμως να συζητήσει λίγο το θέμα αυτό με τους οπλαρχηγούς. Έτσι απευθύνει το λόγο στον ήρωα Ηλία Κορμά και του λέει: «Τι λες κι εσύ, καπετάν Κορμά, που είσαι βουνίσιος?» Και βέβαια ο καπετάνιος, επειδή ήταν ειλικρινής, του απήντησε ότι το μέρος δεν είναι το κατάλληλο και ότι τα πράγματα δεν είναι ρόδινα.
Ο Παπαφλέσσας μάλλον δεν ευχαριστήθηκε από αυτή την απάντηση και του λέει: τι λες μωρέ και ότι. Όταν το άκουσε αυτό ο Κορμάς του λέει: καλά, θα δούμε ποιος είναι και οτής. Και τα αποτελέσματα βέβαια είναι γνωστά. Εδώ βέβαια αξίζει να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο για να συζητήσουμε το λόγο για τον οποίο κάθισαν στο Μανιάκι και πολέμησαν. Τόσο ο Παπαφλέσσας όσο και οι οπλαρχηγοί, αλλά πιστεύω και οι απλοί πολεμιστές, ήξεραν ότι εκεί δεν υπήρχε περίπτωση να νικήσουν. Όμως κάθισαν και πολέμησαν και πέθαναν για την πατρίδα. Αυτό μας θυμίζει λίγο τους Σπαρτιάτες στις Θερμοπύλες. Ήξεραν, αλλά πέθαναν. Ο Παπαφλέσσας ήθελε να παρακινήσει τους υπόλοιπους Έλληνες, αφενός μεν σε μια έτσι ιδιαίτερη αδελφοποίηση, γιατί είχαν τις γνωστές έκτρες, και αφετέρου να συνεχίσουν τον αγώνα, να μην σταματήσει ο αγώνας. Και νομίζω ότι αυτό μάλλον το πέτυχαν. Όπως είναι φυσικό, η ηρωική πράξη του Ηλία Κορμά έχει γίνει θρύλος για το χωριό. Υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες, μύθοι και συζητήσεις για τα κατορθώματά του. Ένα από αυτά που θα μπορούσα να αναφέρω είναι ο μύθος που λέει για το άλογο του ότι μετά τη μάχη το άλογο έφυγε και πήγε μόνο του στο σπίτι και κλιμίτριζε και έτσι η γυναίκα του κατάλαβε ότι τα πράγματα δεν ήταν καλά. Και ένα άλλο είναι το τραγούδι «Μυρολόγοι» που κυκλοφορεί στο χωριό, το οποίο θα μου επιτρέψετε να σας το απαγγείλω. Θέλετε να ακούσετε κλάματα, να ακούσετε μυρολόγια? Περάστε από τα διάσελα και από τα καψαλόνια. Περάστε από του Κεφαλινού και από το όριμο Δεντράκι. Και εκεί θα ακούσετε κλάματα, θα ακούσετε μυρολόγια. Θα ακούσετε τις κορμέισσες, τις 5 συνυφάδες. Πώς κλαίνε, πώς οδύρονται και πώς μαλλιοτραβιούνται. Συν δυο το λένε το πρωί, συν δυο το μεσημέρι. Και κάθε κοντοδηλινό το λένε όλες αντάμα. Και αυτή η καπετάνισσα, του χίλιαρχου η γυναίκα, στο παραθύρι κάθεται και το μοριά αγνατεύει. Βλέπει στρατιώτες να έρχονται, διαβάτες να περνάνε, βγαίνει μπροστά, τους καρτερεί, βγαίνει, τους χαιρετάει. Στρατιώτες μου, διαβάτες μου, καλοί μου στρατολάτες, μην είδατε τον χίλιαρχο, τον λιάτο καπετάνιο? Μες στο Μανιάκι κοίταται, κορμί δίχως κεφάλι, στρώμα έχει τη μαύρη γη, προσκέφαλο την πέτρα, και για από πάνω σκέπασμα του φεγγαριού τη λάμψη. Αιωνία του η μνήμη. Σας ευχαριστώ.